Έβαλε κάτι σε χτύψω το κεφάλι μου στο δέντρο. Όπως η θα ζήτα μας βρε, θα τους γελάσεις βρε! Τους γελάσεις βρε! Ένα, δύο, τρία, στο! Πάμε με δυο, πάμε με δυο. Κεφαλή. Αυτό είναι το πρωταγωνιστή. Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Μία δήλωση. Γιατί έχουμε μια εκπομπή. Πώς νιώθετε που σπάσατε την κεφάλα σας? Κάναμε 4 πόντους, τους έβγαλε καταριάζει το παιδί. Καταριάζει τίποτα. Το παιδί από εδώ, MVP. Έβγαλε το σώμα μου εκεί πέρα στη φάση και καταλάβεις έβγαλε την πούτσα μου. Καταλάβατε παιδιά, κατά λάθος μπήκε το άλλο πράγμα, δηλαδή το τέτοιο, το αμπούρι, δηλαδή η πούτσα. Λοιπόν, δεν μπορείτε ρολίκια. Και το μυαλό στα κάτω. Εγώ θέλω αυτόγραφο. Ένα αυτόγραφο θέλω, θέλω ένα αυτόγραφο. Μετά. Εμένα παίξω. Μια πίπα, στο τέλος, μια πίπα γίνεται να σπάρω. Μια πίπα ρε φίλε. Στο τέλος πήγα να καλύψει την μπάλα, λίγο τσιμπουκάκι. Με πήγε μαζί του εκεί πέρα, χτύπησε εντάξει, μια χαρά. Πήγαμε να εμίσουμε κιόλας, να περάσει να ξεκουραστούμε γιατί ήμασταν κουρασμένοι, παίξαμε πολύ ώρα. Ο κόσμος έξω ήταν εναντίον μας, δεν είχαμε κόσμο, ήμασταν τιμωρημένοι. Ναι, τους μπάσταρες! Εγώ ήμουνα! Όλοι εδώ Είχαμε Καοντρίκα καθάμιση. κάποιους επίσημους εδώ, ο James και με το manager του. Δύο παντούς έχουμε εδώ. Και ένας είμαστε. Ο ένας είναι ομόφυλο, το παιδί ήταν καλό, ήταν πίσω ο άλλος το παίζαμε, σε κανείς δεκα αυτή. κλάνω Το γήπεδο παραλληλόγραμμο. Μαλάκα 5-5 είναι, δεν είναι 10-10. Θέλω να κάνω μια παρέμβαση για την διαιτησία. Θέλω να ευχαριστήσω τη μάνα μου, τον πατέρα μου, την οικογένειά μου, τη γιαγιά σε κάθε δύσκολη στιγμή, τη θεία μου την Κέτη και το σύμβουλο που είναι Και εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που στηρίζει. Ευχαριστώ πολύ. Πανίδης! Θα πω ένα πράγμα. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω την πουτάνα με το Μίτσο να τραβήξει. Ξέρετε γιατί νικήσαμε τον επόμενο μια μαδέλος που αφροσώ. Θα ήθελα να κάνω μια παρέμβαση. Θέλει μια τελική δήλωση. Από τίποτα άλλο. Μια τελική δήλωση. Τίποτα άλλο. Μια παρέμβαση για τη Να διαιτησία. πάμε και το μάτε. Παίξαμε πολύ καλά, καταρχήν στην καρδιά στους συμπαίκτες μου. Τι έχετε να πείτε για το 11 που ήταν τόσο εριστικός? Καταρχήν γιατί θέλω να κάνω μια παρέμβαση για τη διαιτησία. Δεν μας σφίρισε με τα ίδια κριτήρια. Γιατί δεν φίλε συνέχεια να μάθουμε, δεν μπορώ να καταλάβω. Και έπρεπε να πάρουν τεχνικές ποινές. Λόγω διαμαρτυριών. Κάτι το οποίο δεν έγινε ποτέ. Τελειώνετε που στιμάτε. Ωστόσο δείξαμε χαρακτήρα. Μεγάλης ομάδας, ελέγξαμε το ρεκόρ του παιχνιδιού. Και πιστεύω βάλαμε και κάποια μεγάλα σουτ στο τέλος. Κοιτάμε τον επόμενο αγώνα. Πιστεύω ότι θα κερδίσουμε. Είχαμε πολύ καλούς παίκτες σε πολύ καλή μέρα. Σε πολύ καλή Μαλάκα το μέρα. μπουφάν μου είναι. Μαλάκα το μπουφάν μου είναι. Τράβα πάρ. Γαμώ τη θεία. Βάζω εκεί βρε μαλάκα. Ελέγξαμε το ρυθμό του παιχνιδιού που είναι πολύ σημαντικό σε αυτό το σύγχρονο. Καλά τι γάμις.